μωράκια. Πού πάνε τα μωράκια? Στην πρώτη μπύρα κλείνω τα φώτα. Δεύτερη μπύρα είναι στην πόρτα. Μην θα πετύχει μαμά. Δεν θέλω να δηλώσω τίποτα. Εγώ το σκότωσα. Πώς περνάμε σήμερα? Αναβαθμιζόμαστε. Έλα. Υπέροχα. Φανταστικά. Περνάνε τέλεια. Τα βράχια γενικά με εξητάρουν. Θέλω να τρέχω γυμνός και να κυλιέμαι κάτω και να πασαλίγομαι με χώματα και πέτρες. Την ώρα που σκαρφάλωνα 3 άτομα με τράβηξαν στη σπηλιά τους. Πάμε και στις επόμενες. Εδώ, ποτάκια, ιστορίες. Γεια σου Νίκο. Τι θες να σου πω, τι να σχολιάσω? Έχω πιει όμως, δεν μπορώ τώρα να συνδεδεύσω. Πάμε με τις μπυρίες μας, περιμένουμε την κλήρωση. Τέλος. Ωραία, ξεκινάμε λίγο με τα δώρα από το Crux. Δωροεπιταγές από το Climbing Hold GR. Όχι από την DXC Climbing. Και τώρα τα δώρα από το High Point.